Δεν είπαν αντίο, ούτε γεια. Δεν είπανε τίποτα. Ξέρανε πως ό,τι κι αν λέγανε δεν θα ήταν αλήθεια. Μετά από τόσα χρόνια το μάθανε και οι δυο τους καλά. Αυτό που ήταν γραμμένο να γίνει, θα γινόταν. Δεν ήταν το σύμπαν που συνομωτούσε για να συμβεί, μα η ανάγκη τους να το ζήσουν όσο κι αν πονούσε. Αυτή ήταν η σιωπηλή κοινή τους απόφαση. Μαζί για όσο κι αν κρατούσε αυτό το μαζί. Μαζί και όταν δεν ήταν μαζί. Μαζί και όταν απαγορευόταν να είναι μαζί. Μαζί και όταν δεν μπορούσαν να είναι μαζί. Μαζί. Συνέχισαν να επικοινωνούν γιατί δεν μπορούσαν να μην το κάνουν. Συναντιόντουσαν κάθε φορά που μπορούσαν, έστω καιρά. Αυτό που είχαν κάλυπτε τις υποχρεώσεις, τα πρέπει, την ηθική, όλα τα εμπόδια που τόσες φορές παλέψανε για να ζήσουν αυτό το μαζί. Όλα τα χρόνια που πέρασαν, ούτε μία φορά δεν υποσχέθηκε τίποτα ο ένας τον άλλο. Δεν αμφισβήτησαν ο ένας τον άλλο. Κάποιες στιγμές ίσως σύλλεψαν λιγάκι, μα δεν κράτησε, δεν τους επηρέασε. Προχώρησαν χέρι-χέρι, ψυχή-ψυχή, κορμί-κορμί και δεν κουράστηκαν να αποκλείουν από το λεξιλόγιο της σχέσης τους το ποτέ και το πάντα. Γυρίζοντας η Λαρίνα σπίτι, μόνη πια για μια φορά ακόμα, έβαλε ένα ποτό, άνοιξε τον υπολογιστή και άρχισε να γράφει για εκείνο. Αυτή την ιστορία θα τη μάθαιναν όλοι και εσύ ήταν αυτή η μοναδική υπόσχεση που έδωσε μέσα σε αυτή τη σχέση.